Η συμβολή μου στην περίπτωση της Ανάβρας ήταν κυρίως στην βελτίωση του δομημένου περιβάλλοντος και στη συγκρότηση μιας φυσιογνωμίας του χωριού, η οποία είχε χαθεί γιατί το χωριό πέρασε 2 πολέμους, το δεύτερο παγκόσμιο και τον εμφύλιο, ήταν κέντρο επιχειρήσεων η Ανάβρα, και 2 σεισμούς, το 56 και το 80. Αυτές οι καταστροφικές, τα καταστροφικά γεγονότα συνετέλεσαν ώστε να μην έχει το χωριό καμία φυσιογνωμία, να έχουν κρεμιστεί τα παλιά σπίτια. Οπότε προσπαθήσαμε με την κατασκευή δημόσιων κτηρίων και με την ανάπλαση των δημόσιων χώρων, διότι στην κατοικία, στον ιδιωτικό τομέα δεν μπορούσαμε να επέμβουμε, προσπαθήσαμε να δώσουμε μια φυσιογνωμία, μια ιδιαίτερη φυσιογνωμία στο χωριό. Την προσφορά μου χωρίς αμοιβή τη θεωρούσα αυτονόητη. Νομίζω ότι σε αυτές τις περιπτώσεις όλοι πρέπει να προσφέρουμε, και ειδικά αυτοί που μπορούν, που έχουν τη δυνατότητα, είτε την επιστημονική, είτε την οικονομική, είτε άλλη, είτε την προσωπική εργασία, γιατί και αυτό έγινε. Τη γνώση που εισπράττω και που μεταδίδω στους φοιτητές μου θα έπρεπε να την προσφέρω και να την αξιοποιήσω και για την κοινωνία, για το κοινωνικό σύνολο. Και πιστέψτε με ότι η ανταμοιβή από αυτή την προσφορά είναι πολύ πιο σημαντική, πιο πλούσια από μια αμοιβή που ενδεχομένως θα έπαιρνα για τις μελέτες που έκανα. Και ακόμη περισσότερο που αυτό το πράγμα βρήκε ανταπόκριση και αναγνώριση από τους κατοίκους του χωριού, από τη συντριπτική πλειοψηφία. Μέσα στα 20 τελευταία χρόνια, από το 90 μέχρι σήμερα, στην Ανάβρα προσπαθήσαμε να κάνουμε έργα που εντάσσονται σε αυτό που λέμε σήμερα κατά κόρον πράσινη ανάπτυξη. Τέτοια έργα ήταν το αιωλικό πάρκο, το οποίο εκμεταλλεύτηκε την αιωλική ενέργεια και αποδίδει και στην κοινότητα χρήματα, το περιβαλλοντικό πολιτισμικό πάρκο των πηγών της Ανάβρας, που είναι ένα έργο με δυναμική, προσελκύει πάρα πολύ κόσμο, άρα αυτό θα έχει και συνέπεια κάποια στιγμή να έχουν και οι κάτοικοι κάποιο όφελος, πέρα από το ότι βελτιώνει κατά πολύ, ανεβάζει την ποιότητα της ζωής. Ένας τρίτος τομέας, θα λέγαμε, πράσινης ανάπτυξης είναι η βιολογική κτηνοτροφία. Σχεδόν όλα τα ζώα που εκτρέφονται στην Ανάβρα, είτε είναι ενταγμένα σε προγράμματα είτε όχι, είναι από τη φύση τους βιολογικά. Αν υλοποιηθούν 2 ακόμη έργα, των οποίων έχει τελειώσει η μελέτη και το ένα μάλιστα έχει δημοπρατηθεί, θα ολοκληρωθεί η πράσινη ανάπτυξη. Αυτά τα έργα είναι ένα μικρό υδροηλεκτρικό, το οποίο χρησιμοποιεί τη δύναμη του νερού, δεν πρόκειται για φράγμα, είναι απλά ένα μικρό υδροηλεκτρικό που χρησιμοποιεί τη δύναμη του νερού για να παράξει ενέργεια, και ένα άλλο πολύ σημαντικό και μοναδικό στην Ελλάδα είναι η τηλεθέρμανση. Έτσι, με αυτά τα έργα που έχουν πραγματοποιηθεί και που ελπίζουμε ότι θα πραγματοποιηθούν, η Ανάβρα δεν θα είναι απλά ένα φαινόμενο ανάπτυξης, αλλά ένα παράδειγμα πράσινης ανάπτυξης σε όλους σχεδόν τους τομείς. Η δημιουργία του περιβαλλοντικού και πολιτισμικού πάρκου ήταν ένα άπιαστο όνειρο. Όταν για πρώτη φορά παρουσιάστηκε η πρόταση στο συνέδριο του 1993, κανείς, και ακόμη και εγώ που την παρουσίασα, δεν πίστευε
ότι αυτό το έργο μπορούσε κάποτε να γίνει πραγματικότητα. Βέβαια σιγά σιγά και με την υλοποίηση άλλων πιο βασικών υποδομών ήρθε και η ώρα του πάρκου. Ήταν ένα έργο πολύ σημαντικό γιατί αλλάζει τον προσανατολισμό της ανάπτυξης της Ανάβρας, παράλληλα με την κτηνοτροφία που είναι ένας βασικός πόλος ανάπτυξης. Αποδεικνύεται ότι και το πάρκο έχει μια δυναμική που μπορεί να εξασφαλίσει στο μέλλον την ανάπτυξη της Ανάβρας και με έναν τρόπο πολύ πιο συμβατό με μια ανάπτυξη αειφορική, οικολογική, ανθρώπινη. Το πάρκο δίνει την ευκαιρία στα παιδιά που το επισκέπτονται να δουν από κοντά και σε εφαρμογή πράγματα που ακούν από τους δασκάλους τους, από το σχολείο, που διαβάζουν στα βιβλία. Ο στόχος αυτός είναι, να πάρουν εικόνες και δείγματα συμπεριφοράς τέτοια που να τα κάνουν ανθρώπους συνειδητοποιημένους, ευαίσθητους οικολογικά και θειασότες της μιας ανάπτυξης που θα συμβαδίζει με ένα ανθρώπινο και υγιές περιβάλλον. Οι επισκέπτες του πάρκου και κυρίως τα μικρά παιδιά που αποτελούν και την πλειοψηφία και θέλουμε να αποτελούν την πλειοψηφία των επισκεπτών, φεύγουν από το πάρκο έχοντας μέσα τους μηνύματα που θα τους κάνουν τη ζωή καλύτερη από εδώ και πέρα. Γιατί πάντα η σχέση με τη φύση, η σωστή σχέση με τη φύση μας κάνει να τα έχουμε πολύ καλύτερα με τον εαυτό μας.